θέλω να πιω ένα χυμό. Ωραίος είναι αυτός εκεί. Το καλό είναι αυτό, τέλος πάντων. Θα διαλέξω το πράσινο επειδή είμαι και πανάθα φυσικά. Και μετά θα πάω να σκοτώσω λίγους. Έτσι για να γουστάρουμε για να έχει φάση. Πώς το καλό δουλεύει βλάκια γάμο του. Το μαλάκα. Δεν ξέρει ότι πρέπει να βάλει κέρμα. Το μπούστι. Βάλε κέρμα ρε μαλάκα. Βλαμμένε. Ποιος το είπε αυτό? Ποιος το είπε αυτό με το γάμισο? Ποιος το είπε αυτό με το γάμισο λες και δεν έχει? Ώστε εσύ μου να πάνε τότε θα σου γαμίσω. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ αν είσαι μάγκας να δεις πως τρώνε ξύλο οι κλασσόμαγες από έναν δολοφόνο 666 μαλάκα. Έρχομαι ρε, αντιβλαμμένε, έλα εδώ να δεις ξυλαράκι. Χαϊα! Εντάξει φεύγω. Τι έκανες στον τύπο μαλάκα? Μαλάκα, πέθανε. Αργετά.